Αν έχασες στα τελευταία μας vlogs, εξερευνούμε την Ιταλία για 10 ημέρες με μηχανή και σήμερα θα σας πάρουμε μαζί σε μια ημέρα ταξιδιού από το Σαλέρνο μέχρι την Παλεστρίνα με τελικό στόχο την Τοσκάνη. Ξυπνήσαμε λοιπόν στο Σαλέρνο, τελευταίο πρωινό σε αυτή την πολύ όμορφη τοποθεσία και ξεκινήσαμε να ετοιμάζουμε τα πράγματα. Γενικά νομίζω ότι θα είμαστε εκεί αυτή τη μέρα σαν μία από τις αγαπημένες μας, απλώς γιατί είχε πάρα πολύ περιπέτεια. Η αλήθεια είναι πως το αρχικό μας πλάνο ήταν να επισκεφτούμε στο δρόμο το Βεζούβιο, αλλά γρήγορα καταλάβαμε πως με το πρόγραμμα που είχαμε κάνει δεν θα προλαβαίναμε με τίποτα, οπότε σας τον δείχνουμε από μακριά. Εδώ ήταν η πρώτη μας και η πιο μικρή στάση που κάναμε εκείνη τη μέρα για να απολαύσουμε κάτι γρανίτες με λεμόνι και είχε πάρα πολύ όμορφη θέα. Επίσης, ήμασταν πάρα πολύ ενθουσιασμένοι γιατί το κατάλημα που κλείσαμε να μείνουμε το βράδυ ήταν κυριολεκτικά πάνω σε έναν πύργο. Και 71 χιλιόμετρα προς τη Βόρεια Ιταλία κάνουμε την πρώτη επίσημα μεγάλη μας στάση στην Καζέρτα. Αν αναρωτιέσαι γιατί είμαστε εδώ, είναι για να επισκεφτούμε το βασιλικό παλάτι της Καζέρτας. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα και πιο εντυπωσιακά παλάτια όλης της Ευρώπης. Τα σκαλιά εδώ πέρα στην Ιταλία είναι must, έτσι. Μεταξύ άλλων, έχει γίνει κινηματογραφικό σκηνικό στο Star Wars και αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO από το 1997. Αν πάτε, το πραγματικό διαμάντι του παλατιού είναι η κήπη του, αλλά δυστυχώς δεν τραβήξαμε πολλά πλάνα γιατί είχε άπειρη ζέστη. Με μια μικρή στάση για φαγητό και ένα καινούριο φορτιστή για την ενδοεπικοινωνία στα κράνη μας, όπου δεν έχουμε ιδέα που χάθηκε, βρεθήκαμε πάλι στο δρόμο προς Παλαιστρίνα. Τελευταία στάση, γιατί ήμασταν όντως στη μέση του πουθενά και το μόνο που είχε να φάμε ήταν McDonald's. Φτάσαμε 12 παρά το βράδυ στο κατάλημά μας. Άρα μένουμε στον πύργο. Ρε, θα μας φάνε εδώ. Το πρωί που ξυπνήσαμε έμοιαζε κάπως έτσι και η θέα ήταν σοκαριστική. Αυτά για σήμερα. See you on day 7, όπου φτάνουμε στο Τοσκάνη και θα μείνουμε εκεί για 2 βράδια. Bye!